έκανες το κοντινό σου πλάνο για να το παστείς? Ναι, το έκανα. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Χαίρετε. Γεια σας. Καλημέρα. Καλημέρα, καλώς ήρθατε. Τι θα σας πω τώρα για να τα βάλετε ή να γράψετε καλά στο πανεπιστήμιο. Αρχικά θέλουμε να μας πείτε λίγα λόγια για εσάς, για τη ζωή σας. Εγώ γεννήθηκα στην Ιαννή το 1940, είμαι 84 χρονών, αγαπώ την παράδοση. Θέλουμε να μας πείτε δύο λόγια για εσάς. Ωραία. Εγώ είμαι η Ιωάννα Ευαγγελοπούλου, είμαι απόφοιτος της σχολής ΤΕΦΑ, Γυμναστική Ακαδημία Κομοτηνής. Έχω 6 χρόνια που διδάσκω στο Πολιτιστικό Σύλλογο της Ιαννής, στον οποίο βρισκόμαστε, είναι η αίθουσα χορού. Τι είδους χώρους χορεύετε στην περιοχή? Λοιπόν, στην περιοχή μας, πέρα από τους χορούς τους τοπικούς που έχουμε, το Τσάμικο Ιαννής είναι ένας από τους χορούς που χορεύουμε εδώ στην περιοχή. Το τσάμικο της Ιαννής χορεύεται μόνο από άντρες ή γυναίκες? Παλιά το χόρευαν οι γυναίκες μόνο, ήταν γυναικείος χορός. Τώρα πλέον το χορεύουν και οι άντρες μαζί, κάνουν ένα χορό οι γυναίκες, από πίσω οι άντρες και χορεύουν όλοι μαζί. Είναι χορός ωραίο. Λοιπόν, πες μας λίγα λόγια για εσένα. Γεια σας, ονομάζομαι Βαβλιάρα Στεφανία, κατάγομαι από την Νέα Κοζάνης, είμαι 16 ετών. Συμμετέχεις σε κάποιο παραδοσιακό σύλλογο? Εννοείται, από πάρα πολύ μικρή ηλικία. Από πόσο χρόνο? Γύρω στα 4 ξεκίνησα. Μαζί με φίλους από το χωριό ή μόνος σου? Είμαι μαζί με πάρα πολλά άτομα, τα οποία είμαστε και συμμαθητές. Και είναι και παιδιά από διάφορα χωριά του τόπου μας. Και κάνετε και κάποιες εκδηλώσεις Ναι, παραδοσιακές? κυρίως την περίοδο Χριστουγέννων, στο Πάσχα, στις Απόκριες, αλλά κάνουμε και διάφορους άλλους χορούς, όπου παρουσιάζουμε τους χορούς του τόπου μας. Μπορείτε να μας πείτε δύο πληροφορίες για εσάς? Είμαι ο Στέλιος Βαβλιάρας, είμαι ο πρόεδρος της κοινότητας Ιαννής. Χορεύετε? Ασχολούμαι με το χορό εδώ και αρκετά χρόνια, από όσο θυμάμαι τον εαυτό μου, γύρω στα... Όταν ήμουν 10 χρονών ξεκίνησα το παραδοσιακό χορό και συνεχίζω και μέχρι τώρα. Είστε σε κάποιο σύλλογο? Είμαι σε κάποιο σύλλογο, παλιά ήμουν εδώ στο σύλλογο της Ιαννής και τώρα χορεύω στο χωριστικό Μελοκοζάνη. Η δική μας χορή είναι συνήθως από την Ήπειρο, έχουμε ακούσματα Ήπειρου. Χορεύουμε μπεράτη, χορεύουμε σκόρπιους χορούς, γενικότερα χορούς που έρχονται από την Ήπειρο, πιο βαρύ χορούς. Λοιπόν, για μένα ένας καλός χορευτής είναι αυτός που αγαπάει το χορό, βγάζει την αγάπη του προς το χορό, όχι τόσο να κάνει σωστά τα βήματά του, αλλά να νιώθει ότι αυτό που κάνει τον αντιπροσωπεύει 100%. Τα νυχτέρια, μόλις τελείωναν οι δουλειές του καλοκαιριού, από τις 20 Σεπτεμβρίου αρχινούσαμε και νυχτέρι πάμε στα σπίτια. Μαζεύομασταν τα κορίτσια φιλινάδες και τραγουδούσαμε. Είχαν το καλό τα αγόρια τα νυχτέριμα, τα κορίτσια να πηγαίνουν στα παράθυρα. Τα παράθυρα δεν είχαν τζάμια, μόνο σφίδερα. Και όταν ήταν ψηλά, έβαζαν σκάλα και ανέβαιναν και έφεραν στα κορίτσια ρόκες, κηδόνια τέτοια εποχή που είναι, ρόιδα. Και αυτές, γι' αυτό είπαν το τραγούδι, τα μήλα και τα ρόιδα, τα τρώνε κουράσες και τα παλικαράκια, τα τρώνε οι αστρίχες. Σε αυτά είμαι σε όλα μπαγμένη. Από μικρή, λέω από 9 χρονών που ήμασταν στο σπίτι που λες γυναίκες και άκουγα τη γιαγιά μου, αυτό και ύστερα και στην πεθερά μου εδώ, τα τραγουδούσαμε μαζί. Είχαμε ένα καλό αυτό. Τι είδους χορευτικά χορεύετε? Χορεύουμε γενικά από όλες τις περιοχές, περισσότερο τις περιοχές δικής μας εδώ, Κοζάνη, Γρεβενά, Βόιο. Η μουσική που φέρνετε είναι κυρίως ντόπιοι, έρχονται από άλλες περιοχές, στις κοινωνικές... Η μουσική που έρχονται συνήθως εδώ για διάφορες εκδηλώσεις που γίνονται είναι της περιοχής, δηλαδή Γρεβενά, Κοζάνη, Βόιο, είναι αυτές τις περιοχές. Τώρα για κάποιες εκδηλώσεις διαφορετικού τύπου
έρχονται και από κάποιες, από Θεσσαλονίκη, από Σέρρες, ανάλογα το είδος της μουσικής που θα έχουμε την εκδήλωση. Και πώς αισθάνεσαι όταν χορεύεις? Όταν χορεύω αισθάνομαι υπέροχα. Είναι ένα αίσθημα σύνδεσης, μπορώ να πω, που με τον εαυτό μου κυρίως μπορώ να συνδεθώ και με τους γύρω μου, αλλά και με τη μουσική. Όταν χορεύω σε χορευτικό, νιώθω πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, ένας τρόπος ο οποίος χορεύω είναι για να ξεφύγω με την καθημερινότητά μου. Έχω ξεκινήσει από πολύ μικρή ηλικία να προσθέσω και είναι κάτι που αγαπώ. Η αγάπη μου για την παράδοση και για τα ήθη και για τα έθιμα είναι πολύ μεγάλη και προσπαθώ να συνεισφέρω μέσα από το χορό και την εκμάθησή μου στα παιδιά. Πάμε! Νοντάς, άιντε. Άι, ξεκίνω. Άιντε νοντάς, μωρέ νοντάς, πατήσαν το μωριά. Τραγουδούσε και ο άντρας σας? Όχι, τα αγαπούσε. Άμα άκουγε παράδοση, καμιά φορά μου ήταν θυμωμένος, τον έλεγα Γιάννη, ποιος ουρανός, ποια θάλασσα, ποια βρύση δεν θυλώνει, ποια κόρη με τον άντρα της δεν λέει και δεν μαλώνει. Όλοι σμαλώνουν, αλλά αγαπιούνται, πρέπει να ξέρεις. Έτσι είναι. Ναι, είναι σιγανό. Έχουν κάποια σχέση τα τραγούδια του γάμου με τις βάφτισης? Ναι. Είναι παρόμοια? Βάφτις δεν τραγουδούσαν, βάφτις. Όποιος ήταν μοιρακλής έλεγαν αυτά τα σουμπιτιάτικα του τραπεζιού. Ναι, του τραπεζιού έλεγαν. Μας και ένα τραγούδι και κάποιες πληροφορίες για αυτό το τραγούδι. Θα σας πω ένα τραγούδι. Όταν μαζευόντουσαν όλοι γύρω από το τραπέζι, ξεκινούσαν και έλεγαν αυτό το τραγούδι. Του τα καλά τραπέζια, ολοίτσια και κορίτσια, ολοίτσια και κορίτσια και 30 φύλλα στρωμένα και 30 φύλλα στρωμένα φύσηξε βόρειας κι αέρα. Το έλεγαν παλιά που μαζεύονταν όλοι γύρω στο τραπέζι, τούτα τα καλά τραπέζια, ό,τι είχε ο καθένας, έτρωγαν, έπιναν στην υγειά σας ρε παιδιά και περνούσαν καλά τα βράδια όλοι μαζί. Η στολή με το λουλούδι είναι για τις νέες κοπέλες. Αυτές οι στολές με το λουλούδι και με τη φύρτα είναι για παντριά. Η άλλη που είναι για μπουδιά είναι για άλλη χρονιά. Είναι για παντριά. Βάζουν το Λάζαρ, ναι. Η άλλη, αυτή είναι η γουνή με δεύτερη. Δεν δείξεις στην κάμερα? Δείξε μαλάκι, τι. Φαίνεται? Δείξε, κοινά. Αυτό είναι το κατασάκι. Εδώ είναι το πουκάνι σου. Μέσα από τη συμμετοχή σας στα κοινά, επιδιώκετε να συνεχίσετε την παράδοση σε αυτόν τον τόπο? Το προσπαθούμε εδώ και αρκετό καιρό που είμαι και σαν πρόεδρος της κοινότητας και σαν χορευτής που ήμουν, προσπαθούμε να το προβάλλουμε αυτό μέσα από τα κοινά μας, για να προβάλλουμε τον τόπο μας. Θέλεις με ρηγολόι να σου πω. Εμένα μου αρέσουν. Άμα υπάρχει, ναι. Εμένα μου αρέσουν αυτά, αν δεν σας... Μανούλα τη στολιστική είστε εκεί στολισμένη ξύπνα μανούλα μου. Είναι η ψυχή μου. Ο ρόλος και το τραγούδι είναι... δεν μπορώ να κρατηθώ εγώ. Και ο άντρας μου όταν ήταν άρρωστος μου λέει Στέλλα πας στο σύλλογο. Όχι Γιάννη, δεν πηγαίνω, έχει πεθάνει και η αδερφή μου, η Βαΐτσα. Είσαι άρρωστος, πέθανε και η Βαΐτσα, δεν θέλω να πω, όχι λέει. Το σύλλογο δεν θα τον αφήσει μου. Θα πας και εγώ να φύγω από τη ζωή, λέει, το σύλλογο θα πας. Και τώρα πηγαίνω κάθε Δευτέρα. Λέω και τη γιαγιά. Άρα ασχολείστε ακόμα? Ασχολούμαι ακόμα, πηγαίνω. Ναι, εύκολο τα παιδιά να ακολουθήσουν την παράδοση,
να ξανανιώσει η Ιαννή πως ήταν παλιά και το χωριό μας πρώτα παλιά του λέγαν Κάλιν. Τώρα του λένε Ιαννή, γιατί πέρασε ο βασιλιάς Ιαννός από εδώ και πήρε το όνομα από τον βασιλιά Ιαννό. Και ως που κρατάνε τα πόδια μου, έστω και με τον μπαστούνι, θα πάω να κρατήσω την παράδοση. Θα την κρατήσω, δεν μπορώ. Λέω, όλα με πονούν, λέω μόνο το λαρύγγι με ακόμη, έτσι τι είπα και η μνήμη. Αυτό είναι η μνήμη. Αυτές τις εποχές που έχει ο χρόνος να θυμάσαι τα τραγούδια σαν πείματα και ύστερα να τα λες, δεν